Στο πρώτο μουσικό διάλειμμα, ενώ στη συνέχεια θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενήσουμε μαζί μας εδώ τον κύριο Νίκο Μπούζη, που είναι εκπαιδευτής σκύλων από το Larissa Dog Academy. Να μιλήσουμε περισσότερο για αυτά τα ζωντανά, τα όμορφα ζωντανά, τα γλυκύτατα που έχουμε στα σπίτια μας, αλλά και που συναντάμε στο δρόμο όσοι δεν έχουμε στα σπίτια μας ή στα σπίτια των φίλων, γιατί βεβαίως είχαμε το θλιβερό περιστατικό αυτό που συνέβη την ημέρα του Πάσχα, με θύμα ένα 5χρονο παιδάκι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι γενικότερα η συμπεριφορά μας απέναντι στα ζωντανά και η συμπεριφορά βεβαίως των ζωντανών απέναντι σε εμάς, αλλά και των ιδιοκτητών των σκύλων. Αμέσως μετά το πρώτο μουσικό διάλειμμα θα είμαστε εδώ μαζί με τον κύριο Νίκο Μπούζη. Εδώ είμαστε λοιπόν φίλες και φίλοι, 19 λεπτά μετά τις 4, ακούτε πάντα την ΕΡΤ Λάρισα στους 98 και 3 και όπως προείπα ο Νίκος Μπούζης είναι κοντά μας. Νίκο, καλησπέρα. Θα πω τον Νικό γιατί είναι νέος άνθρωπος ο Νίκος ο Μπούζης, είναι εκπαιδευτής σκυλιών, αποκλειστικά σκυλιών, Νίκο. Ναι. Αποκλειστικά. Λοιπόν, όλα τα μεγέθη, όλες τις ράτσες. Όλα τα μεγέθη, γιατί όλα τα μεγέθη, όλες οι ράτσες χρειάζονται εκπαίδευση. Ναι, από το πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη. Ναι. Και όταν λέμε εκπαίδευση, δεν είναι να πούμε ότι θα μάθουμε το σκυλί μας να το λέμε κάτσε κάτω, σήκω πάνω, φέρε μου αυτό ή φέρε μου εκείνο. Μαθαίνουμε τα πάντα. Καταρχήν, εμείς περισσότερο εκπαιδεύουμε τους ανθρώπους παρά τους σκύλους. Μάλιστα. Γιατί οι σκύλοι αυτά που είναι να μάθουν, τα μάθουν. Το θέμα είναι να μάθει ο άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης εισαγωγικά. Ουσιαστικά γιατί δεν είναι ιδιοκτήτης, ένας σκύλος δεν μπορεί ποτέ να είναι ιδιοκτησία, είναι ζωντανό πλάσμα. Λοιπόν, μαθαίνουμε στον ιδιοκτήτη λοιπόν πώς να χειρίζεται το σκύλο του για να μπορεί να μην έχει πρόβλημα και εκείνος και ο σκύλος ουσιαστικά να συνηθίσει τη ζωή των ανθρώπων και να μπορεί να είναι άνετος και εκείνος και να μην έχει προβλήματα, να εκτονώνεται και να είναι μια χαρά, και ο άνθρωπος να μην έχει προβλήματα ούτε με τους άλλους σκύλους με το σκύλο, ούτε με τους ανθρώπους. Ναι. Και να μην γίνει επικίνδυνος. Η εκπαίδευση και των δύο, ιδιοκτήτη δηλαδή και σκυλιού, γίνεται παράλληλα ή ξεκινάμε πρώτα από τον ιδιοκτήτη και συνεχίζουμε με το σκύλο? Υπάρχει το θεωρητικό κομμάτι πάντα, αλλά γίνεται παράλληλα όμως με τον άνθρωπο και το σκύλο είναι πάντα μαζί. Τουλάχιστον στη δικιά μου τη σχολή έτσι το κάνουμε, γιατί αν εκπαιδεύσω μόνο εγώ το σκύλο, θα ακούει εμένα. Το θέμα είναι να ακούει τον ιδιοκτήτη. Ακριβώς, το θέμα είναι να ακούει τον ιδιοκτήτη. Παίρνει μεγάλο χρονικό διάστημα στο να εκπαιδευτεί ένα σκύλος? Κοιτάξτε, είναι αναλόγως το τι χαρακτήρα έχει ο σκύλος. Γιατί υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά της ράτσας που ισχύουν για την κάθε ράτσα, αλλά είναι ένα 30% περισσότερο τα χαρακτηριστικά της ράτσας. Ένα 70% είναι ο χαρακτήρας του σκύλου. Συνήθως, όταν είναι ένας φυσιολογικός σκύλος και δεν έχει προβλήματα συμπεριφοράς, δεν παίρνει πολύ. Είναι στο χέρι του ιδιοκτήτη, καθαρά. Ναι. Δηλαδή, αν ασχοληθεί και κάνει αυτά που πρέπει, και σε ένα μήνα μπορεί να είναι έτοιμος ο σκύλος. Και σε ένα μήνα. Βέβαια, ο άνθρωπος θα είναι έτοιμος σε ένα μήνα. Αυτό πήγα να πω, ότι η εκπαίδευση του σκύλου και του ανθρώπου ουσιαστικά, γιατί ουσιαστικά εκπαιδεύοντας το σκύλο σου, εκπαιδεύεσαι και εσύ. Λοιπόν, γίνεται εφόρου ζωής πλέον. Δεν είναι η ζωή σου όλη, αλλά είναι στην καθημερινότητά σου. Δηλαδή κάνουμε μια συντήρηση, οπότε μια ζωή προσπαθούμε να μην ξεχάσουμε αυτά που μαθαίνουμε, και φυσικά αν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή ξαναγυρνάει σε εμάς και βοηθάμε. βοηθάμε. Το σκύλο μου, όταν αποκτήσω σκυλί, εγώ προσωπικά έχω αποκτήσει, αλλά δεν το έχω εκπαιδεύσει, και είναι πάρα πολύ ανυπάκουο, αν και είναι μικρό, Yorkshire Terrier, είναι πάρα πολύ ανυπάκουο. Τα καλομαθαίνουμε τα μικρά τα σκυλιά. Τα καλομαθαίνουμε, ναι, ακριβώς έτσι είναι. Γιατί τα βλέπουμε σαν ένα μωρό μέσα στο σπίτι, ενώ ένα σκυλί μεγαλύτερου μεγέθους το αντιμετωπίζει διαφορετικά, βέβαια. Λοιπόν, αποκτάμε το σκυλί μας, και η πρώτη μας δουλειά νομίζω ότι είναι να πρέπει να πάμε στον εκπαιδευτή. Ναι, να συμβουλευτούμε τουλάχιστον τι πρέπει να κάνει. Πώς να ξεκινήσουμε, γιατί νομίζω ότι ο χαρακτήρας πλάθεται από τις πρώτες στιγμές που μπαίνει σε ένα σπίτι το σκυλί. Ολοκληρώνεται η εκπαίδευσή του μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Άλλο χρειάζεται, όπως είπες, ένα μήνα, άλλο μπορεί χρειαστεί. Και από 2 μήνων είναι άλλη εκπαίδευση όταν είναι κουτάβι ο σκύλος και άλλη εκπαίδευση όταν είναι μεγαλύτερος. Από 2 μήνων και πάνω μπορεί να εκπαιδευτεί ο σκύλος. Όταν ολοκληρωθεί λοιπόν αυτή η βασική εκπαίδευση, μετά πρέπει να ερχόμαστε κάθε χρόνο, κάθε εξάμηνο, για τη συντήρηση αυτή που είπες, Νίκο, λίγο πριν. Εγώ κάνω περίπου 2 φορές το μήνα, κάθε μήνα, ομαδικά μαθήματα. Οπότε μπορεί να έρχεται ο κάθε ιδιοκτήτης και να κάνει μια συντήρηση αυτόματα στο σκύλο του και στον ίδιο τον εαυτό. Για να μην ξεχνάει ποτέ αυτά που μαθαίνει, πώς να χειρίζεται το σκύλο του ουσιαστικά.
Πρέπει να μην τα ξεχνάμε. Γιατί ο σκύλος μια ζωή μας δοκιμάζει. Μάλιστα. Μας δοκιμάζει να δει πότε μπορεί να κάνει το δικό του. Μάλιστα. Οπότε συνήθως ο σκύλος, λέμε, έχασε την εκπαίδευση. Δεν χάνει ποτέ ο σκύλος την εκπαίδευση. Ο άνθρωπος ξεχνιέται, χαλαρώνει και δίνει το δικαίωμα στο σκύλο να ξαναγυρίσει στα πρώτα τα βήματά του και τις δυσκολίες που παίρνει στο ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης λοιπόν νομίζω είναι αυτός που χρειάζεται διαβίου εκπαίδευση όταν υπάρχει ο σκύλος. Και αυτό φαντάζομαι υπάρχει ένα κόστος σχετικά με αυτό, με την εκπαίδευσή του. Εντάξει. Δεν είναι μεγάλο το κόστος, αναλόγως βέβαια σε ποιο εκπαιδευτή θα πάτε. Ναι. Υπάρχει, δυστυχώς επειδή δεν υπάρχει δημόσια σχολή ακόμα, αναγνωρισμένη από το κράτος, ο κάθε ένας μπορεί να βάλει το δικό του το όριο στην τιμή τέλος πάντων της εκπαίδευσης του σκύλου. Εγώ τουλάχιστον έχω χαμηλές τιμές, επίτηδες και λόγω κρίσης, γιατί θέλω και εγώ να έχω δουλειά και θέλω και ο άνθρωπος να μπορεί. Ο κάθε άνθρωπος που έχει το σκύλο του να μπορεί να τον εκπαιδεύσει και να είναι άνετος. Η εκπαίδευση λοιπόν έχει να κάνει και στη σχέση ανάμεσα στον ιδιοκτήτη και το σκυλί, αλλά και του σκυλιού με τον υπόλοιπο κόσμο, αλλά και στα υπόλοιπα σκυλιά, νομίζω. Έτσι δεν είναι? Και στις γάτες, οτιδήποτε μπορεί να συναντήσει. Ουσιαστικά εμείς τι μαθαίνουμε? Το καλύτερο καταρχήν είναι να φέρει ένας άνθρωπος λοιπόν το σκύλο του από 2 μηνών, αν τον έχει τέλος πάντων, για να τον μάθουμε να πει σε μια σειρά για να μπορεί αργότερα να πάει στη βασική υπακοή. Γιατί ουσιαστικά τι κάνουμε όταν είναι μικρός? Μαθαίνουμε να τον χειριζόμαστε, γιατί ο σκύλος πρέπει να μας αφήσει να τον χειριζόμαστε παντού, να μπορούμε να δούμε αν έχει κάτι στο αυτάκι του, να κάνουμε προετοιμασία για τον κτηνίατρο, να μην γυρίσει και δαγκώσει τον γιατρό κάποια στιγμή αργότερα. Μαθαίνουμε κάποιες εντολές στην αρχή, όπως είναι το έλα, το κάτσε, το ξάπλα, οι οποίες μπορεί να φαίνονται ασήμαντες μεν, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικές για το πώς ο σκύλος αρχίζει και μπαίνει σε ένα δρόμο. Αποκτά μια πειθαρχία, αρχίζει να αποκτά μια πειθαρχία. Και αυτό που δεν ξέρουμε ουσιαστικά είναι ότι το σκύλο μας δεν πρέπει να τους περιφερόμαστε σαν άνθρωπο, πρέπει να τους περιφερόμαστε σαν σκύλο. Αυτό δεν σημαίνει ότι άμα θέλουμε μπορούμε να τον πιάσουμε και να κυλιστούμε κάτω και να παίζουμε μαζί του, έτσι, δεν το συζητάμε. Απλά τι γίνεται? Πρέπει να μάθει ο σκύλος ότι επειδή έχει στο DNA του την αγέλη, ο άνθρωπος είναι ο αρχηγός της αγέλης και ο σκύλος είναι η υπόλοιπη αγέλη. Δηλαδή, ένα πολύ απλό παράδειγμα: όταν βγαίνουμε για βόλτα, περνάμε πρώτα εμείς μπροστά, βγαίνουμε από την πόρτα και μετά ο σκύλος. Γιατί έτσι κάνει ο αρχηγός της αγέλης. Πάει μπροστά και ο σκύλος πίσω. Σωστά. Ή όταν τρώμε την ίδια ώρα, πρώτα εμείς τελειώνουμε το φαγητό μας και μετά δίνουμε στο σκύλο μας. Α, μάλιστα. Όλα αυτά μπορεί να φαίνονται ασήμαντα για μας, αλλά για το σκύλο είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί ξέρει τη θέση του. Έτσι. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι ο σκύλος δεν θα είναι χαρούμενος, θα είναι πολύ χαρούμενος μαζί μας και θα παίζουμε και θα περνάει και πολύ καλά. Απλά θέλουμε εκτόνωση και πρόγραμμα για το σκύλο μας. Μάλιστα. Είναι μικρές λεπτομέρειες που είναι πολύ σημαντικές, που είναι πάρα πολύ σημαντικές, όπως λες. Όταν όμως το σκυλί είναι τόσο ατίθασο και ανυπάκουο που θέλει εκείνο να βγει πρώτα έξω από την πόρτα, θα μου πεις τώρα ότι αν έχει περάσει την εκπαίδευσή του, γνωρίζει ή έχει μάθει τα βασικά και το σκυλί. Κάποιοι όμως που δεν πηγαίνουν τα σκυλιά τους για εκπαίδευση, καλή ώρα εγώ, είναι σε μια ηλικία των 6 χρόνων. Μπορώ να το ξεκινήσω τώρα, να το εκπαιδεύω? Απλά όσο πιο νωρίς τόσο πιο καλά. Σίγουρα. Και δεν έχει νόημα όταν γεράσει το σκυλί και είναι παππούλης ή γιαγιούλα. Και θα σας πω ένα παράδειγμα: άμα του περνάνε τα κόκαλα, πώς θα το μάθουμε εμείς, ας πούμε, δηλαδή, και δεν μπορεί να βγει έξω να πάει να κάνει την ανάγκη του, λογικά καλύτερα να έχουμε μία πάνα σκύλου στο σπίτι να την κάνει εκεί. Αλλά έχω εκπαιδεύσει μέχρι και 8 χρονών σκύλο αυτή τη στιγμή και δεν είχαμε ποτέ κανένα πρόβλημα. Απλά όσο πιο νωρίς, τόσο καλύτερα. Γιατί όταν μεγαλώνει ο σκύλος, δύσκολα κόβουμε κάποιες συνήθειες. Τις κόβουμε μεν, απλά ασχολούμαστε περισσότερο καιρό και περισσότερο. Ας δούμε τι συμβαίνει και με εμάς τους ανθρώπους. Η διαπαιδαγώγηση ξεκινάει από τα παιδικά χρόνια και φτάνει μέχρι μια ηλικία. Από εκεί και πέρα, ό,τι είχες να δώσεις στο παιδί σου, το έχεις δώσει. Δεν μπορείς να παρέμβεις, δεν μπορείς να κάνεις. Όσο μαθαίνουμε λοιπόν, απλά κάποιες συνήθειες κακές τις κόβουμε πιο δύσκολα όσο μεγαλώνουμε. Μάλιστα. Ο Νίκος ο Μπούζης είναι μαζί μας, εκπαιδευτής σκύλων, φίλες και φίλοι. Εμείς θα πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και σε δελτίο ειδήσεων και θα επιστρέψουμε στην συζήτησή μας. Έχεις τάξει που δεν το θυμάσαι πια. Εδώ λοιπόν επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, 39 λεπτά μετά τις 4 στην ΕΡΤ Λάρισα στους 98 και 3 τις διαδρομές πολιτισμού, μαζί με τον Νίκο Μπούζη, τον εκπαιδευτή σκύλων από το Λάρισα Dog Academy. Να ευχαριστήσουμε και πάλι τον Νίκο που είναι κοντά μας για να μιλήσουμε περισσότερο έτσι για την εκπαίδευση των σκύλων, αυτών των αγαπημένων φίλων που έχουμε μέσα στο σπίτι μας και που όταν βγαίνουμε βόλτα θέλουμε να συμπεριφέρεται σωστά, Νίκο. Τι γίνεται με τα σκυλιά που είναι ατίθασα?
Σε εισαγωγικά. Ναι, αντίθετα όταν λέμε, ας πούμε, θέλουν να κάνουν το δικό τους, φαντάζομαι. Ναι, ακριβώς. Όχι τα σκυλιά που θέλουν να δαγκώσουν. Και να επιβληθούν κιόλας ακόμη και στα μεγαλύτερα σκυλιά. Ναι. Μεγαλύτερα εννοώ σωματικά, στη σωματική τους Υπάρχουν διάπλαση. και κάποιες ράτσες, οι οποίες είναι ουσιαστικά ένας μεγάλος σκύλος σε ένα μικρό σώμα. Ναι. Ναι, έχουν πολύ ισχυρό χαρακτήρα. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν, όπως είχαμε ξαναμιλήσει με την κυρία Μίνα, τότε που έγινε το συμβάν αυτό, ναι, με τα σκυλιά, τα Rottweiler, πρέπει οπωσδήποτε πριν πάρουμε ένα σκύλο, ναι, να συμβουλευτούμε έναν ειδικό, έναν εκπαιδευτή σκύλων, γιατί και μετά φυσικά τον εκτροφέα. Απλά πρώτα να εκπαιδευτεί, γιατί ο εκτροφέας σίγουρα θα υποστηρίξει λίγο τη ράτσα του. Ναι, οπωσδήποτε. Λοιπόν, και να δούμε τι χρόνο λοιπόν έχουμε, τι χρήματα έχουμε για να συντηρήσουμε το σκύλο μας, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε ένα σκύλο που είναι υπερενεργητικός, όπως είναι ένα boxer, όπως είναι ένα μαλινουά, ας πούμε. Και εμείς να καθόμαστε όλη τη μέρα στον καναπέ. Αυτός ο σκύλος κάποια στιγμή θα βγάλει επιθετικές τάσεις, γιατί δεν εκτονώνεται. Μάλιστα. Οπότε πρέπει να δούμε τι χρόνο λοιπόν έχουμε και τι δυνάμεις έχουμε λοιπόν να συντηρήσουμε. Και να δούμε και το δικό μας χαρακτήρα, Νίκο. Βεβαίως. Δηλαδή τι άνθρωποι είμαστε εμείς, ναι. Και τι θα τέριαζε δίπλα μας. Ένας άνθρωπος, όπως λες, του καναπέ, σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε να πάρει ένα σκύλο που θέλει άσκηση. Ναι. Αυτός ο σκύλος θέλει περπάτημα, θέλει τρέξιμο. Ναι. Βεβαίως, οπότε σκύλος... συμβουλευόμαστε πρώτα τον εκπαιδευτή. Ναι. Πάντα μοιάζει σιγά σιγά με τον καιρό λίγο στο αφεντικό του. Ναι, θα πάει και αυτό στον καναπέ. Ένας υπερενεργητικός σκύλος θα αρχίσει λίγο να κόβει λίγο από την ενέργειά του, αλλά ποτέ δεν θα γίνει σκύλος του καναπέ, έτσι. Γι' αυτό λοιπόν ρωτάμε ένα ειδικό, του λέμε, ας πούμε, έχουμε αυτό το χρόνο εμείς κάθε μέρα που μπορούμε να διαθέσουμε στο σκύλο μας. Έχουμε τόσα χρήματα που μπορούμε να διαθέσουμε για την τροφή του, για τις ανάγκες του. Ακριβώς. Έχουμε αυτό το χαρακτήρα. Κάνουμε αυτά τα πράγματα κάθε μέρα. Και συμβουλεύει κάποιες ράτσες που μπορεί να είναι κατάλληλες για τον κάθε άνθρωπο ο εκπαιδευτής λοιπόν, και από εκεί και πέρα μπορεί να διαλέξει, και το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να εκπαιδεύσουμε το σκύλο μας. Δυστυχώς, μαζί και εμείς, έτσι, να μην το ξεχνάμε. Γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε λίγο πίσω σε αυτά τα πράγματα. Π.χ. στο εξωτερικό, όπως είναι η Γερμανία, η Αγγλία, όπως δίνουμε εξετάσεις για το δίπλωμά μας και το αυτοκίνητο να το πάρουμε, έτσι δίνουν εξετάσεις και οι ιδιοκτήτες με το σκύλο τους. Να δούμε, ξέρει ο ιδιοκτήτης να κρατήσει το σκύλο του να περάσει τα φανάρια, ας πούμε, για να μην δημιουργήσει ατύχημα. Ξέρει να τον ελέγξει αν έρθει κάποιο σκύλος άγριος να επιτεθεί στο σκύλο του ή σε εκείνον. Πρέπει όλα αυτά να μπορούμε να τα χειριζόμαστε εύκολα, τουλάχιστον με κάποια σχετική άνεση. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι υπάρχει κάθε ράτσα, και ακόμα και τα ημίαιμα δεν σημαίνει ότι οπωσδήποτε πρέπει να πάρουμε μια ράτσα. Τα ημίαιμα σκυλάκια μπορεί να πάμε με το, αν δεν ενδιαφέρεται για ένα σκυλάκι, ας πούμε, να υιοθετήσει, που είναι η καλύτερη πράξη που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Λοιπόν, για να βελτιώσουμε και τον κόσμο μας, να μην υπάρχουν πολλά δέσποτα και να σώσουμε και μια ζωούλα, μπορεί να συμβουλευτεί ένα εκπαιδευτή, να πάνε μαζί ή στο κοινοκομείο ή με τη φιλοζωική, να δούμε το χαρακτήρα του σκύλου και να συμβουλεύσουμε αν κάνει για αυτόν τον άνθρωπο. Ας πούμε, μάλιστα. Νίκο, πριν μπει στο στούντιο, σου έκανε μία ερώτηση ο Κώστας ο Μένος. Ναι. Σου περιέγραψε ένα περιστατικό που του συνέβη, που έχει συμβεί σε πολλούς από εμάς. Εκεί που κινούμαστε στο δρόμο, και αν είναι ερημικός ακόμη χειρότερα, έρχεται μία γέλη σκύλων, μία ομάδα σκύλων και γαυγίζει. Δεν σε πλησιάζει αρχικά, αλλά σε γαυγίζει. Εμείς λοιπόν ως άνθρωποι πώς πρέπει να αντιδράσουμε? Κοιτάξτε, τι πρέπει να κάνουμε? Καταρχήν, όσο μπορούμε να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας. Γιατί ο σκύλος μυρίζει την αδρεναλίνη μας που ανεβαίνει. Ουσιαστικά αυτό είναι που λέμε, μυρίζει ο σκύλος το φόβο μας. Έτσι, ναι. Και όταν μυρίζει και την αδρεναλίνη μας, λοιπόν, δεν καταλαβαίνει αν αυτό που νιώθουμε εμείς είναι φόβος ή είναι μια επιθετικότητα που μπορεί να εκδηλώσουμε απέναντί προς το σκύλο. Ναι. Οπότε τι κάνει ο σκύλος? Μπορεί να επιτεθεί πρώτος για να σώσει τον εαυτό του. Ναι. Οπότε όσο ψύχρεμα μπορούμε να μείνουμε, το κάνουμε και περπατάμε σιγά σιγά προς την αντίθετη κατεύθυνση. Κρατάμε ένα αντικείμενο στο χέρι μας. Σίγουρα, αν είναι αδέσποτα που έχουν συνηθίσει από το ούστα, ας πούμε, που λέμε, ή από το κάνουμε πως θα πάρουμε την πέτρα ή κάτι, μπορεί να βοηθήσει. Μπορεί και όχι όμως. Ποτέ δεν ξέρεις τι συμπεριφορά ενός σκύλου. Συνήθως τα αδέσποτα δεν ορμάνε στα καλά καθούμενα στους ανθρώπους. Οπότε καλό να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας, να γυρίσουμε προς την κατεύθυνση και να φύγουμε σιγά σιγά, χωρίς να τρέξουμε, χωρίς τίποτα. Από εκεί και πέρα, αν σου επιτεθούν, καλύτερα να προσπαθήσεις να πηγαίνεις από δρόμους που δεν υπάρχουν πολλά δέσποτα, γιατί άνθρωποι είμαστε, δεν είμαστε θηριοδαμαστές, οπότε πρέπει να προσέχουμε. Ακριβώς. Τώρα, Νίκο, έτσι για να κλείσουμε και αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα για τους ανθρώπους που δεν είχαν ακούσει την τοποθέτησή του στην Μίνα τη Μαυρογιάννη μετά το συμβάν αυτό που έγινε στην Κοζάνη με την επίθεση των Rottweiler στο 5χρονο παιδί και τον τραγικό θάνατό του. Δυστυχώς. Εσύ σαν περιστατικό πώς το είδες αυτό? Καταρχήν στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Ήδη όταν διάβαζα
στο ίντερνετ και όταν είδα και στις ειδήσεις το περιστατικό αυτό, εντάξει, ένιωσα μεγάλη δυσφορία, γιατί είναι κρίμα να χάνεται μια ανθρώπινη ζωή και από λάθος ουσιαστικά του ιδιοκτήτη, όχι των σκύλων. Ναι, αυτό θέλω, το συμπέρασμά σου. Αυτό, ναι, να σας γιατί πω. τα συναισθήματα όλων μας είναι λίγο πολύ κοινά. Και όσο μεγαλώνουμε νιώθουμε και κοινά νομίζω και για το ότι πού θα οδηγηθούν αυτά τα σκυλιά στη συνέχεια. Κοίταξτε, ο νόμος από ό,τι ξέρω λέει ότι ένας σκύλος που έχει δακώσει άνθρωπο νομίζω γίνεται ευθανασία. Ήδη αυτά τα δύο που επιτέθηκαν στο παιδί βρίσκονται στο κοινοκομείο της Κοζάνης και προς τα εκεί οδηγούνται. Υπάρχουν όμως άλλα 6 πίσω, τα οποία φαίνεται σε εισαγωγικά δεν ήταν οι δράστες, αλλά συμμετείχαν σε όλη αυτή τη διαδικασία. Τα οποία γίνεται μια προσπάθεια από τις φιλοζωικές οργανώσεις της Κοζάνης στο Δημοτικό Συμβούλιο να δοθούν προς υιοθεσία, να εκπαιδευτούν και να δοθούν προς υιοθεσία, και υπάρχουν βέβαια και οι άλλες φωνές που λένε ότι θα πρέπει να θανατωθούν από τη στιγμή που δεν θα βρεθεί μια ανάδοχη οικογένεια να τα πάρει κοντά της. Δυστυχώς αυτή θα είναι η μοίρα των σκυλιών αυτών. Κοιτάξτε να δείτε, κανονικά κανένα σκυλί, κατά τη γνώμη μου, δεν πρέπει να θανατώνεται για λάθη του ιδιοκτήτη. Ναι. Αλλά αναγκαστικά από τη στιγμή που ο σκύλος έχει δακώσει άνθρωπο, οπότε δεν ξέρεις αν θα το ξανακάνει. Οπότε δυστυχώς, εγώ δεν θα ήθελα προσωπικά, αλλά δυστυχώς θανατώνεται. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα σκυλιά καλό θα ήταν να εκπαιδευτούν, να μπουν σε ένα πρόγραμμα με σοβαρούς εκπαιδευτές. Κρίθηκαν επικίνδυνα, πέρασαν από ειδική επιτροπή, μια τριμελής επιτροπή, και αυτή η επιτροπή απεφάνθη σήμερα ότι είναι επικίνδυνα τα σκυλιά αυτά. Είναι πλασμένα έτσι, τα είχε ο ιδιοκτήτης. Σαν ράτσα εννοείται ή σαν ναι, σαν ράτσα πρώτα απ' όλα. Σαν ράτσα όχι. Σαν ράτσα τα Rottweiler είναι πάρα πολύ καλά σκυλιά, πολύ καλή ράτσα. Απλά είναι λίγο κυριαρχικά. Οπότε και υπάρχουν και πάρα πολλές ράτσες που είναι κυριαρχικές από μικρές. Ακόμα και μικροσκοπικά σκυλάκια. Όπως ένα Jack Russell, ας πούμε. Το οποίο είναι πολύ μικρό, αλλά είναι κυριαρχικό. Οπότε πρέπει από μικρά να τα ξεκινήσουμε και να τα βάλουμε σε ένα πρόγραμμα. Αν λοιπόν τα κοινωνικοποιήσουμε τα σκυλιά μας από μικρά, σωστά, και τα εκπαιδεύσουμε, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Βέβαια, ένας άνθρωπος που είναι 72 χρονών και οποιοδήποτε άνθρωπος και νέος άνθρωπος έχει 8 σκυλιά. Αυτό ήθελα να σου πω. Και είτε δουλεύει είτε όχι, δεν ξέρω αν πραγματικά προλαβαίνει να τα εκτονώσει και τα 8 και να τα συμπεριφερθεί όπως πρέπει. Και χωρίς, από ό,τι κατάλαβα, να έχει και τις σωστές εγκαταστάσεις για τους σκύλους. Όταν είναι λοιπόν ελεύθερα τα σκυλιά μέσα σε ένα χώρο, κάνουν μια αγέλη, μόνο τους, άτυπη αγέλη. Και άλλωστε ο ρόλος τους και αυτός είναι λίγος πολύ φύλακας. Φύλακα είναι, όχι να κάνουν μια αγέλη, γιατί η αγέλη είναι επικίνδυνη να γίνει. Ναι, όμως όταν υπάρχουν 8 σκυλιά που ζουν μαζί σε έναν χώρο, καταλαβαίνουμε. Μα γι' αυτό έγινε και το λάθος αυτό. Σε αυτό υπάρχει περιορισμός στο πόσα σκυλιά μπορούμε να έχουμε. Κοιτάξτε, από ό,τι ξέρω, αναλόγως είναι με το χώρο του κτήματος ή του σπιτιού σου. Νομίζω ότι για διαμερίσματα μέχρι 2 κατοικίδια μπορείς να έχεις. Ό,τι κατοικίδιο και να είναι αυτό. Όχι μόνο σκύλο. Εντάξει, τώρα όταν ζεις σε ένα διαμέρισμα είναι φυσικό επόμενο να μην μπορείς να φιλοξενήσεις περισσότερα. Αλλά ακόμη και σε ένα κτήμα μπορεί κάποιος να έχει έναν απεριόριστο αριθμό σκυλιών. Ότι αν έχεις σωστές εγκαταστάσεις και μπορείς πραγματικά να ασχολείσαι, δηλαδή δεν δουλεύεις και ασχολείσαι με τα σκυλιά, νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάπου στην νομοθεσία που να λέει ότι υπάρχει ένα όριο. Δεν ξέρω ακριβώς. Αλλά και δεν υπάρχει και κάποια επιτροπή να ελέγξει. Αυτό. Δεν είμαστε τόσο οργανωμένοι όπως θα έπρεπε εδώ στην Ελλάδα, δυστυχώς. Δεν είμαστε. Γιατί και τσιπάκια πολλοί δεν έχουν βάλει στα σκυλιά τους ακόμη, αν και ξέρουμε ότι είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο γιατί πολλοί αγχώνονται, γιατί όταν βάλουν το τσιπάκι λέει μην πάθει κάτι ο σκύλος μου. Και πολλοί που ασχολούνται με τα ιατρικά είναι νοσοκόμες, ξέρω εγώ, ή νοσοκόμοι ή γιατροί, γιατί ξέρουν βασικά και δεν έχουν πρόβλημα. Αλλά και απλοί άνθρωποι, απλοί όταν λέω που δεν έχουν σχέση με την ιατρική. Αγχώνονται μην πάθει κάτι ο σκύλος τους, μην κάνει κάποιο θρόμβο το τσιπάκι ή όχι. Τίποτα λοιπόν πρέπει να πούμε ότι δεν μπορούν να πάθουν και είναι το ιδανικό να βάλουμε ένα τσιπάκι στο σκύλο μας. Όχι γιατί μόνο άμα το χάσουμε να το κάνουμε ένα τσεκ μέσω της αστυνομίας και το σκάνερ για να το βρούμε, αλλά γιατί ένας κακός ιδιοκτήτης μπορεί να μην είναι κάποιος που δέρνει απαραίτητα το σκύλι του ή το συμπεριφέρεται άσχημα, είναι και αυτός που το σκυλί του το έχει παρατημένο. Γιατί όταν παρατήσουμε το σκυλί μας, βγάζει άγρια ένστικτα λοιπόν, και έτσι κάτι τέτοιο έγινε. Και έχουμε δει και περιστατικά στο εξωτερικό τουλάχιστον, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι κάτι για την Ελλάδα, που το σκυλί έχει φάει τον ίδιο του τον ιδιοκτήτη. Έχουν γίνει γιατί και εδώ που έχουν το είχε δαγκώσει. εγκαταλείψει. Ναι.
Απλά δεν βγαίνουν τόσο πολύ αυτά. Και κακός ιδιοκτήτης επίσης σκυλιού είναι αυτός που πηγαίνει σε ένα πάρκο και αφήνει το σκυλί του, τις ακαθαρσίες του στο χόρτο, δίχως να σκεφτεί τα παιδάκια που θα έρθουν να παίξουν από πίσω, κάποιος άλλος άνθρωπος που θέλει. Μπορεί να υπάρχει μια αρρώστια ή κάποιος που θέλει να καθίσει να πιει τον καφέ του στο πράσινο και να περάσει όμορφα. Πρέπει να συμμορφωθούν πρώτα οι ιδιοκτήτες λοιπόν. Πάντα μελουρί λοιπόν ο σκύλος έτσι. Πάντα μελουρί. Ο νόμος λέει και με φήμοτρο, αλλά τουλάχιστον μελουρί, ναι. Και μπορούμε να τα αφήνουμε ελεύθερο μόνο σε περιορισμένο χώρο που είναι για σκύλους ειδικούς. Ναι. Βέβαια, εκεί πρέπει να πει και λίγο το κράτος να φτιάξει κάποιους χώρους ειδικούς, ναι. Γιατί κρίμα είναι να μην μπορεί ο σκύλος. Εδώ στη Λάρισα έχουμε τέτοιους χώρους, Νίκο. Έχουμε ένα χώρο. Στο ποτάμι δίπλα. Ναι. Ο οποίος είναι μικρός όμως και δεν φτάνει. Ναι, υφίσταται, λειτουργεί αυτό. Δεν μπορεί είναι απλά ένας περιφραγμένος χώρος, ο οποίος μπορείς να μπει μέσα, να κλείσει την πόρτα και να αφήσει το σκύλο σου ελεύθερο. Αλλά είναι πολύ μικρός και δεν φτάνει για ολόκληρη Λάρισα. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, Νίκο Μπούζη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Εγώ που θα μπορούσα να πω κάτι. Βεβαίως. Θα ήθελα να πω ότι η σχολή που πήρα το δίπλωμά μου είναι η K9 Doorways. Γιατί να σημειώσουμε, συγγνώμη, ξεκίνησε να μιλάς και σε διακόπτω, είναι μια κακή συνήθεια που έχω. Καλά κάνετε, λοιπόν, ο Νίκος είναι διπλωματούχος εκπαιδευτής σκύλων, φίλες και φίλοι, και θα πρέπει να το διευκρινίσουμε. Όταν πηγαίνουμε σε έναν εκπαιδευτή, να ξέρουμε ότι είναι διπλωματούχος και δεν είναι απλά ένας χειριστής ή ένας άνθρωπος που έχει διαβάσει ένα βιβλίο. Δυστυχώς υπάρχουν και τέτοιοι, ναι. Που διαβάζουν ένα βιβλίο και το παίζουν εκπαιδευτές. Είσαι διπλωματούχος λοιπόν και έχεις εκπαιδευτεί. Λοιπόν, είναι από τη σχολή K9 Doorways, η οποία υπάρχει στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Κύπρο. Μάλιστα. Ο οποίος δάσκαλος μου έχει βγάλει 2 από τις καλύτερες σχολές στον κόσμο στην Αμερική. Έχω κάνει κάποια σεμινάρια με τον Fred Hassen, ο οποίος είναι ένας στο top 5 καλύτερους εκπαιδευτές του κόσμου. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει λοιπόν να διαπιστώσει αν είμαι καλός. Να πούμε η σχολή σου, Larissa Dog Academy. Πού βρίσκεται, Νίκο? Είναι στην περιοχή της Τούμπας. Μάλιστα. Μπορεί οποιοδήποτε πατήσει είτε το όνομά μου Νίκος Μπούζης είτε το Larissa Dog Academy να με βρει είτε στο Google ας πούμε, ναι. Και να μου τηλεφωνήσει, είναι το τηλέφωνο μου ελεύθερο. Ό,τι χρειαστεί ο καθένας και συμβουλές δωρεάν είναι. Όποιος θέλει λοιπόν. Οι συμβουλές είναι δωρεάν. Από εκεί και πέρα, φίλες και φίλοι, μπορεί να υπάρχει ένα μικρό κόστος στο να εκπαιδεύσουμε τα σκυλιά μας και να εκπαιδευτούμε και εμείς μαζί με αυτά, αλλά κρίνεται απαραίτητο. Κρίνεται απαραίτητο γιατί θα το διαπιστώσετε κι εσείς στην πορεία, όταν θα έχετε το σκυλί σας, ότι και χρειάζεται να σας υπακούει, αλλά και θα πρέπει να είναι κοινωνικό, θα πρέπει να μάθει πώς να συμπεριφέρεται. Ακριβώς. Όταν βγαίνει έξω από το διαμέρισμα, έξω από το σπίτι. Μπορούμε με ευκολία να πληρώσουμε, δεν είναι απαραίτητα όλα τα χρήματα μαζί, και τα χρήματα είναι οικονομικά πλέον και λόγω κρίσης. Έτσι, είμαι σίγουρη ότι γίνεται αυτό, συμβαίνει παντού. Και λόγω κρίσης και λόγω είναι αυτό που είπαμε και πριν ιδιαιτέρως, ότι και εγώ θέλω να έχω δουλειά, και οι άνθρωποι πρέπει να μπορούν να εκπαιδεύουν τα σκυλιά τους. Να μην είναι αποτρεπτικός παράγοντας το ποσό που καλείται να πληρώσει κανείς για να εκπαιδεύσει το σκύλο του. Λοιπόν, Νίκο Μπούζη, σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν κοντά μας. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ και εσείς.